τσέτες στα νυχτά. Ευχή για το γυρισμό με καλή ψαριά. Ο Μόλιβος, το ψαροχώρι της Μυτιλήνης, η αρχαία Μύθυμνα. Τα περασμένα. Τη σημερινή ζωή, το ίδιο πάντα ήρεμη κοντά στη θάλασσα. Το καφενείο, το σοκάκι και οι καθημερινές δουλειές των ανθρώπων, όλα ένα ήσυχο κύμα από ζωή. Οι τσέτες είναι ένα ψάρεμα που γίνεται από πολλές βάρκες ομάδι. Απλώνουν τα δίχτυα αβέρτα και οι βάρκες ζώνουν τα ψάρια, λάμνοντας κατά πάνω τους από τα απέναντι. Ρίχνουν μεγάλες πέτρες για να τα τρομάξουν και να τα στριμώξουν σε τόπο όλο και πιο στενό. Χτυπάν τα πόδια τους δυνατά στην κουβέρτα. Οι βάρκες τώρα, η μια πλάι στην άλλη, έχουν ρίξει τα ψάρια στο δίχτυ. Πριν σουρουπώσει ετοιμάζονται τα γρηγροί. Οι μεγάλες λάμπες της βενζίνας φτάνουν τα 2.000 κεριά. Φορτώνουν τις βάρκες στο πρωτοκάικο και ξεκινάνε. Σαν νυχτώσει, ακόμα και τα παιδιά βγαίνουν για πυροφάνη με τις αναμένες μαλαστούφες στα βράχια της ακτής. Κυνηγάνε με το καμάκι. Τα γρηγροί στο ψαροτόπι σκορπάνε και κάθε μια βάρκα ράζει σε ένα πόστο. Σαν μαζευτεί το ψάρι κάτω από το φως, ο λαμπαδόρος κάνει σινιάλο. Και το καΐκι πλησιάζει.
Χαλάρουν το δίχτυ όρθιο όσο να ζώσει τα ψάρια. Ύστερα τραβάνε ένα σκοινί και το δίχτυ σουρώνει από κάτω και γίνεται σάκος. Το ψάρεμα θα κρατήσει όλη νύχτα μες στην νοτιά που μουσκεύει τα κόκαλα. Αντάμα στην παραλία. Όλα πήγαν καλά. Θα φάνε την μπροκάρα, το μερτικό από την ψαριά που ξεχωρίζεται για το τσούρμο. Ψαράδες απ' τα λαγριγρή που τη νύχτα δεν πιάσανε τίποτα. Παλιά συνήθεια. Αδελφοσύνη γεννημένη από τη συντροφική δουλειά και τις πολλές κακότυχες μέρες τους. Η καημή και ο μόχτος μιλάνε πάνω στα σκαμμένα πρόσωπα. Ο γέρος πετάει τον Γιούρκο, μια ψαροπαγίδα με δολώματα. Μια ολάκερη φαμίλια ψαρεύουν με το ζαργανιό. Ο παραγαδιάρης περνάει το δόλωμα. Έπειτα, καθώς η βάρκα πηγαίνει αργά, αμολάει το παραγάδι με τα αγκίστρια. Κρυφά βγαίνει πίσω από τα βράχια ο δυναμητιστής. Ρίχνει πρώτα το δόλωμα, τον πασμό. Ύστερα κάνει πίσω και περιμένει να μαζευτεί το ψάρι. Ο δυναμητιστής, χαρτοπαίκτης του βυθού όπως τον λένε, πληρώνει κάποτε ακριβά το εύκολο κέρδος. Με το βάρβαρο του το ψάρεμα νεκρώνονται όλα ένα γύρο. Ψάρια, όστρακα και γόνος και αυγά ψαριών.
Κυριακή, ανάπαυση στο ψαροχώρι. Κοντά στο Θεό καρτερούνε και ελπίζουν. Στον καφενέ λασκάρουν τα κορμιά, μακραίνουν για λίγο οι έγνοιες. Κυριακή, μια σπουδαία μέρα, κάτι παραπάνω από τα παιχνίδια. Ένα παστέλι και ένα παραμύθι, ο κινηματογράφος. Με τη μηχανότρατα γίνεται το μεγάλο ψάρεμα στα νυχτά. Καλάρουν το δίχτυ στη θάλασσα ενώ το καΐκι προχωρεί αργά. Ο σάκος πατώνει και θα σέρνεται στο βυθό κοντά τις 3 ώρες. Καθώς το δίχτυ κρατιέται ανοιχτό με τις πόρτες, σαρώνει ότι βρει στο πέρασμά του. Κι όμως έρχονται φορές που σκαλώνει στο βυθό και σκίζεται και άδικα πάει ο κόπος και η ελπίδα. Τώρα δουλεύει το Βίντσι και τραβάει το σύρμα. Αρχινάει το μάζεμα. Σαν φανεί το δίχτυ στον αφρό, η μηχανότρατα κάνει κράτη. Και οι ψαράδες λεβάρουν την τράτα με τα χέρια. Μια καλή πεσκάδα. Μπακαλιάρι, μπαρμπούνια, κουτσομούρες, λιθ